Να ζήσεις Βιβούλα και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις και νιώθεις το φως και όλοι να λένε να είναι σοφός. Σβήστα! Δυνατά! Κοντά! Μπράβο! 4 γίνεται η κοράκλα μου σήμερα! 4 γίνεται, μπράβο! Χρόνια πολλά, Βιβούλα! Να το πούμε, περίμενε, να το πούμε και αγγλικά. Και αγγλικά μία, ναι. Άναψε. Έτσι μωρή τρέλα. Το ξέρεις τα αγγλικά. Θα το πω, ναι ρε μαλάκα, lower έβγαλε. Happy Baby λέει. Happy Baby. 15 χρόνια να πάρω τον lower. Ιστορία. Έλα, Βιβί, στα αγγλικά. Όλα τα φροντιστήρια. Όλα. Αλλά το πήρα. Και στο τέλος δεν το πήρα από φροντιστήριο με ιδιαίτερα. Λοιπόν, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday. Αρρώστηκα μην περιμένεις. To you. Happy birthday Βιβούλα. Happy birthday to you. Πάρα φύσα κοράκια. Δυνατά, ναι, κομπλέισε. Φύσα κοράκια μου. Lower. Δεν είπα και προφήσωση, μαλάκα, lower. Ζήτω η Βιβούλα. Ζήτω η Βιβούλα. Άνοιξε μάνα φώτα. Βίντεο βγάζω. Στα ρωσικά δεν τα ξέρω, Τα ρωσικά πώς είναι βρε τάτε. Αυτό είναι γάλα. Τα αγγλικά έχετε βγάλει. Να την κόψεις εσύ την τούρτα. Να μας κάνει φροντιστήριο η Τάτη να μας μάθει. Μα μου φαίνεται μόνο αυτή θα δουλεύω. Όσοι μιλάνε ρώσικα και κινέζικα. Βάλει και ανημιστήρα την έχω σβήσει. Ωραία. Βγάλει τα κυράκια, βάλει τα εδώ. Μπράβο Βιβούλα. Τα μπρικς. Η Βιβούλα τη διάλεξε την τούρτα, Ωραία τούρτα, ωραία. Πήγαμε χτες, ναι, Βιβί την αμέ. διάλεξε, εντάξει δεν παραγγείλαμε. Καρδούλα σοκολατίνα μου, είπε σοκολατίνα. Πήγαμε μια φραουλέτα εκεί πέρα, αλλά δεν ήθελε φραουλέτα. Και μας γράψανε. Τι να βγάλω εγώ. Τα κυράκια να βγάλετε. Βγάλε. Την καρδούλα Αγγελική. Μπράβο ρε Αγγελική, μπράβο. Τι σφυρίζει ρε φίλε. Και μου λέει, Είναι αυτό που κρατάει στο μπράβο, ρε, χέρι. Αγγελικούλα, μπράβο. Αυτό. Στο Και χέρι. το μαχαιράκι. Όλα μαζί, το μαχαιράκι είναι ιδέες και σου βγαίνουν έτσι με μαχαιράκια έτσι happy birthday. Αυτό τι. Lower σου λέω έτσι, το έχω παλέψει. Το έχω παλέψει πολύ καλά, πολύ δυνατά. Βάλε μπράβο Αγγελικούλα, Σαν τον μπράβο αδερφό μου Αγγελικούλα. τον πήγαινε ο πατέρας μου. Μαμά τώρα να τα φτιάξει. Και ανέβαιναν το ασανσέρ, ο αδερφός μου φύγει από τις σκάλες. Δεν έχω πάρει ούτε lower, ούτε Lower, φίλε, 15 χρόνια. Κόρη σου κόβει την τούρτα. Περίμενε. Όλα τα φροντιστήρια του Πειραιά, φίλε, με έχουν μάθει με έναν Νίκος Μανώλης. Λοιπόν, να το περίμενε. Περίμενε να έρθει η μαμά να σε βοηθήσει. Περίμενε. Μαμά, έλα. Θέλεις εδώ μαζί.